Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε για ακόμα μία φορά στο κανάλι. Αργήσαμε λίγο αυτή τη φορά, επίσης λόγω διακοπών. Έχουμε καλοκαίρι, διακοπές. Όμως φίλοι μου, πάμε γρήγορα να δούμε τι έρχεται για σας το επόμενο διάστημα. Μάλιστα, έχουμε αυτά τα δύο διαγράμματα στο I Ching. Θα σας πω αμέσως περί τίνος πρόκειται. Έχουμε ζυγό στον πρώτο οίκο, ζυγός στον πρώτο και Ερμής, μην το χάσουμε, πρώτο ζυγός στον πρώτο Ερμής, επικοινωνίες εδώ φίλοι μου, βλέπω πάρα πολλές επικοινωνίες οι οποίες θα πρέπει να γίνουν ή μάλλον γίνονται, βλέπω ότι, θα σας πω αμέσως τι βλέπω. Λοιπόν, ο Ρούνος, ο πρώτος, θα πάρω και Ρούνους, Ραΐντο και Ίσα, μάλιστα. Εδώ έχουμε φίλοι μου το διάγραμμα 64 στο I Ching, το οποίο λέγεται πριν από το πέρασμα του ποταμού ή αλλιώς Wei Qi. Εδώ το I Ching μας λέει συγκέντρωσε την ενέργειά σου για μια αποφασιστική καινούργια κίνηση. Εδώ βλέπω φίλοι μου ότι είστε στο να ξεκινήσετε κάτι καινούριο, κάνετε μια νέα κίνηση προς τα κάπου, έτσι. Εδώ σημαίνει ότι βρίσκεστε, σαν να λέμε κυριολεκτικά, στο κατόφλι. Ένας τεράστιος κύκλος ετοιμάζεται να κλείσει, αλλά υπάρχει μια τελευταία κρίσιμη στιγμή πριν περάσετε απέναντι, στο απέναντι ρεύμα. Το μήνυμα εδώ είναι: συγκέντρωστε την ενέργειά σας και μην βιαστείτε να κάνετε επιπόλαια βήματα τώρα που φτάνετε στην πηγή. Προσέξτε, η ενέργεια θέλει εστίαση, προσοχή και απόλυτη ετοιμότητα. Μετά, αυτή η ενέργεια φίλη κουμπώνει τέλεια με το αστρολογικό μας σκηνικό. Έχουμε ζυγό στον πρώτο οίκο μαζί με τον Ερμή. Ο πρώτος οίκος αφορά αποκλειστικά εσένα, την ταυτότητά σου, το πώς προβάλλεσαι στον κόσμο και πώς πατάς τα πόδια σου στη γη. Με το ζυγό και τον Ερμή, όπως βλέπετε εδώ, το μυαλό σας δουλεύει υπερορίες για να ζυγίσει καταστάσεις, για να βρει ισορροπία στις σχέσεις ή στις προσωπικές σας αποφάσεις και να επικοινωνήσει μια νέα αλήθεια προς τα έξω. Ζυγίστε τα υπέρ και τα κατά, γιατί ξέρετε ότι η επόμενη κίνηση θα καθορίσει την ταυτότητά σας. Απ' την άλλη, το μήνυμα εδώ των ρούνων φίλοι μου, με τον πρώτο ρούνο, το Tiwos, ο ρούνος της δικαιοσύνης, της εσωτερικής πυξίδας, της ηγεσίας και του καθαρού στόχου, ξέρετε ακριβώς ποιος είναι ο σκοπός σας και υπάρχει μια βαθιά αίσθηση τιμής και εσωτερικής αλήθειας σε αυτό που επιδιώκετε. Με το Ράιντο, ή αλλιώς Ραΐντο, ο ρούνος του ταξιδιού και της κίνησης φίλοι μου, η πορεία είναι ανοιχτή. Το ταξίδι που θα κάνετε, είτε εσωτερικό είτε εξωτερικό, προχωράει, υπάρχει ροή και μετάβαση. Κατευθύνεστε προς τα κάπου δηλαδή, είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά. Και με το Ίσα, ο ρούνος του πάγου, εδώ έχει τη μαγεία της σύνδεσης με το I Ching. Ο Ίσα, ο πάγος όπως καταλαβαίνετε είναι νερό, έτσι. Μας λέει στάσου, περίμενε, σου λέει ο Ίσα. Περίμενε, πάγωσε προσωρινά τις βιαστικές, μην κάνεις βιαστικές κινήσεις, σου λέει. Οπότε ποιο είναι το μήνυμα εδώ φίλοι μου? Το μήνυμα για σας είναι διπλό. Έχετε όλη τη δύναμη του Tiwos εδώ, έτσι, και την προοπτική του Ραΐντο μπροστά σας. Όμως επειδή βρισκόμαστε ακόμα ακριβώς πριν την ολοκλήρωση, βλέπετε το εξάγραμμα 64, ο πάγος με το Ίσα σας καλεί για μια συνειδητή εσωτερική παύση. Τι σας λέει ο Ίσα? Μην κάψεις την ενέργειά σου βιάζοντας το αποτέλεσμα. Γιατί πολλές φορές όταν κάνουμε κάτι πολύ γρήγορα και βιαστικά και με όλη μας την ενέργεια, έτσι. Πάρτε το χρόνο σας, αναπνεύστε, ξαναβρείτε την εσωτερική ισορροπία με το ζυγό και ετοιμαστείτε, γιατί όταν τα νερά ξεπαγώσουν, η κίνηση θα είναι απολύτως αποφασιστική και επιτυχημένη. Okay. Θα πάρω και... όχι, δεν θα πάρω αυτές. Και κάρτες. Επομένως, για αυτό που είστε έτοιμοι να κάνετε, φίλοι μου, ξέρω ότι το ζυγίζετε πάρα πολύ καλά και ίσως αυτό που διαισθάνομαι ότι θέλετε να επικοινωνήσετε και με κάποιον, έτσι, εσείς να επικοινωνήσετε ή να επικοινωνήσετε κάτι προς τα έξω. Λοιπόν, ναι, είστε σε μια φάση που είστε ξένιαστοι, σχετικά, είναι και καλοκαίρι, είστε σε καλή φάση. Πιθανόν να είστε και σε διακοπές αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Εδώ το Peacock, το παγόνι, μας λέει να έχετε το νου σας, προσέξτε κάποιον που είναι πάρα πολύ έχει πάρα πολύ εγωισμό.
Και μία επιθυμία εδώ λέει θα σας τεστάρει, θα σας βάλει σε τεστ μια επιθυμία. Κάτι σκέφτεστε, το σκέφτεστε συνέχεια και το ξαναπέζετε στο μυαλό σας. Ίσως μια παρελθοντική κατάσταση. Παρ' όλα αυτά είστε μια καλή κατάσταση. Και είστε με κάποιον από ό,τι βλέπω, φίλοι μου, και περνάτε καλά. Κοιτάξτε τι συμβαίνει εδώ, φίλοι μου, από ό,τι είδα. Γιατί ξεκινάμε πάντα σε αυτές τις αναγνώσεις χωρίς καμιά απολύτως ιδέα. Γιατί το κεντρικό θέμα εδώ, φίλοι μου, είναι η εσωτερική ισορροπία, η ταυτότητα και η επικοινωνιακή αναζήτηση στη σχέση σας. Εσείς, φίλοι μου, προσπαθείτε να βρείτε την αρμονία ανάμεσα στο εγώ και στο εμείς, κάνοντας ένα βαθύ νοητό απολογισμό για το πώς εσείς σχετίζεστε με τους άλλους. Με την κασέτα εδώ, το μυαλό σας αναπαραγάγει συνεχώς, το είδαμε και πριν με το ζυγό, παλιές καταστάσεις, αναλύσεις ή συζητήσεις από το παρελθόν. Η σύνδεση με το ζυγό, βλέπουμε ζάρια εδώ, ζυγός πρώτος οίκος Ερμής, επειδή ακριβώς έχουμε το ζυγό στον πρώτο οίκο με τον Ερμής, το μυαλό σας, ο νους σας είναι κολλημένος στο να ζυγίσει συνεχώς τα δεδομένα των σχέσεων, εστιάζοντας υπερβολικά στον εαυτό σας και στο πώς αν εσείς έχετε πληγωθεί ή πώς έχετε φερθεί στο παρελθόν με τον πρώτο οίκο. Η κασέτα αυτή παίζει ξανά και ξανά διλήμματα που σας κρατούν δέσμιους σε μια αέναη νοητική ζήγηση, έτσι ζυγίζεται συνεχώς. Απ' την άλλη έχουμε τον παράδεισο, εδώ πέρα ευτυχία, επέκταση, χαρά και απόλαυση, η προοπτική της λύτρωσης, της αρμονίας και της πραγματικής απόλαυσης μιας σχέσης ή κάτι τέλος πάντων που έχετε βρει και σας δίνει χαρά στη ζωή σας. Η σύνδεση εδώ με τα ζάρια, φίλοι μου, τα ίδια ακριβώς μας δείχνουν ότι η διέξοδος βρίσκεται στη συνειδητή ισορροπία. Όταν ο Ερμής στον πρώτο οίκο σταματήσει να αναλύει αιμονικά το παρελθόν, εντάξει, και χρησιμοποιήσει τη διπλωματία και την αγάπη για την ειρήνη του ζυγού, τότε ανοίγει ο δρόμος για την ουσιαστική σύνδεση και ευτυχία του δικού σας παραδείσου. Δηλαδή το πρόβλημα εδώ είναι ότι αναμασάτε συνεχώς πράγματα από το παρελθόν. Απ' την άλλη έχουμε το παγόνι, ο εγωισμός ή η υπερβολική προστασία της εικόνας σας, φίλοι μου. Ο σύνδεσμος με την ενέργεια του πρώτου οίκου και του ζυγού δείχνει ότι πολλές φορές η υπερηφάνεια ή η ανάγκη να διατηρήσετε τα σχήματα και τις ισορροπίες προς τα έξω σας εμποδίζει να βρείτε την αληθινή σας ευάλωτη πλευρά. Φοβάστε μήπως χάσετε τον έλεγχο της εικόνας σας, από ό,τι βλέπω εδώ. Εντάξει. Εδώ αυτό που βλέπω είναι ότι πρέπει να σταματήσετε να παίζετε την ίδια κασέτα στο μυαλό σας. Ο Ερμής και ο ζυγός στον πρώτο μας δείχνουν ότι τα προβλήματα είναι αποκλειστικά ο τρόπος που ζυγίζετε τα πράγματα μέσα σας και ο εγωισμός σας, με το παγόνι εδώ, έτσι. Αν αφήσετε κάτω τις άμυνες και βρείτε την εσωτερική σας αρμονία, ο παράδεισος σας περιμένει. Εντάξει. Ας πάρουμε και κάποιες κάρτες επιπλέον, Ταρό και Λένορμαν, για να δούμε. Αυτό που θέλουμε να δούμε, φίλοι μου, εδώ είναι τι είναι αυτό που ακριβώς παίζει στο μυαλό σας και δεν σας αφήνει ουσιαστικά να προχωρήσετε. Okay. Πού κάνετε πίσω, επίσης τι σε τραβάει πίσω και τι φοβάστε να παραδεχτείτε. Ποια είναι η καινούργια ενέργεια που έρχεται, δηλαδή τι είναι αυτός εδώ ο παράδεισος που μου βγαίνει. Για πάμε να δούμε. Ποιες κάρτες να πάρω. Θα πάρω αυτές. Τι είναι αυτό που αναπαράγεται, φίλοι μου, στο μυαλό σας και δεν σας αφήνει να προχωρήσετε. Μάλιστα, Five of Wands. Πολύ ανταγωνισμός, Θα το κάνω συνδυαστικά, φίλοι μου. Εδώ βλέπω, φίλοι μου, ότι στο παρελθόν έχει υπάρξει πάρα πολύ ανταγωνισμός. Δηλαδή, αυτός ο ανταγωνισμός μπορεί να είναι και στο ερωτικό κομμάτι, αλλά μπορεί να είναι και στο ευρύτερο κοινωνικό σας πλαίσιο. Πολλές διαμάχες και συγκρούσεις, αλλά και ανταγωνισμός. Γιατί το 5 των ράβδων είναι και ο ανταγωνισμός, είναι και οι συγκρούσεις. Με κάποιον έχετε συγκρουστεί στο παρελθόν, φίλοι μου, και αυτό το πράγμα δεν σας αφήνει να ηρεμήσετε στο παρόν. Μπορεί όμως να είναι, φίλοι μου, και στο οικογενειακό περιβάλλον, να ξέρετε. Έτσι, μπορεί να είναι και από το οικογενειακό σας περιβάλλον. Εντάξει, εδώ βλέπω πάρα πολλές συγκρούσεις. Οι συγκρούσεις αυτές και κάποιος τσακωμός. Βλέπω και κάποιο τσακωμό από το παρελθόν. Ναι. Γιατί όμως αυτό σας κάνει να κολλάτε τόσο πολύ? Ποια είναι η αιτία της προσκόλλησης?
Seven of Wands. Όπως σας είπα πριν για την εσωτερική διαμάχη, σύγκρουση, καυγάτε στο μυαλό σας, ανταγωνισμός με το 5 των ράβδων. Αλλά κοιτάξτε, το παιδί αυτό, επειδή μας βγήκε το παιδί, σκέφτομαι ότι και πολύ πιθανόν είναι, μου ήρθε τώρα η ιδέα ότι εδώ, παιδιά, μιλάμε και για κάποιο τραύμα παιδικό, μια παλιά παιδική κατάσταση, κάτι σας έχει αφήσει κατάλοιπα από την παιδική σας ηλικία. Αν δεν το έχετε ανακαλύψει ότι είναι αυτό, σας το λέω εγώ. Έτσι, μιλάμε για κάτι που έρχεται από την παιδική ηλικία ή μπορεί να είχατε ένα καυγά το οποίο σας έκανε trigger πράγματα, παιδικά σας τραύματα. Σας γυρνάει δηλαδή πίσω και αυτή η κατάσταση σας έχει αφήσει κατάλοιπα. Τώρα, με το 7 των ράβδων, εδώ έχουμε άμυνα, στάση, αναμονή, να κρατάτε το κάστρο σας, να πολεμάτε για να υπερασπιστείτε τη θέση σας, επειδή νιώθετε ότι όλοι είναι απέναντί σας. Εντάξει, βρίσκεστε συνεχώς σε μια κατάσταση άμυνας. Φοβάστε να εκτεθείτε, νιώθετε ότι πρέπει διαρκώς να πολεμάτε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας, την υπερηφάνεια σας. Δείτε το παγόνι εδώ. Και τα όρια σας. Και το μυαλό σας αναπαραγάγει το παρελθόν, επειδή το χρησιμοποιεί σαν ασπίδα για να μην πληγωθείτε, φίλοι μου, ξανά. Έτσι, οπότε η κασέτα αυτή παίζει συνεχώς εσωτερικές μάχες που κρατούν ζωντανό ένα παιδικό φόβο εδώ πέρα. Δεν έχετε αφήσει αυτό το παρελθόν να φύγει, γιατί είστε ακόμα ταμπουρωμένοι πίσω από μια σπίδα προστασίας, φοβούμενοι να κατεβάσετε τα όπλα. Οκ. Πάμε να δούμε που κάνετε πίσω εξαιτίας του εγωισμού σας ή τι φοβάστε να παραδεχτείτε στον εαυτό σας. Λοιπόν, δεν μπορείτε να κρατήσετε την ισορροπία σας. Έχουμε το 2 των ράβδων ανάποδα, εδώ πέρα, φίλοι μου. Είναι σαν να έχετε δύο πράγματα που δεν μπορείτε να διαχειριστείτε. Χάνετε την ισορροπία σας όταν πάτε να διαχειριστείτε δύο καταστάσεις. Οκ. Ποια άμυνα πρέπει να κατεβάσετε. Ωραία, να είναι εδώ πέρα. Ποια άμυνα πρέπει να κατεβάσετε και μου βγαίνει ο ήλιος ανάποδα. Λοιπόν, φίλοι μου, εδώ με το 2 των ράβδων ανάποδα. Όταν είναι κανονικά το 2 των ράβδων, έχουμε την προοπτική, τα σχέδια για το μέλλον, το άνοιγμα σε νέους ορίζοντες και την απόφαση να κάνετε το επόμενο βήμα. Όταν όμως βγαίνει ανάποδα, εδώ δείχνει και ότι δεν μπορείτε να κρατήσετε ισορροπίες, δείχνει φόβο για το άγνωστο, αναβλητικότητα, δισταγμό και το να μείνετε κολλημένοι στη ζώνη ασφάλειάς σας επειδή φοβάστε να ρισκάρετε να πάρετε τον έλεγχο. Εντάξει, άρα κάνετε πίσω, ουσιαστικά εσείς κάνετε πίσω στην ίδια σας την εξέλιξη. Φοβάστε να κάνετε το επόμενο βήμα, φοβάστε να ανοίξετε τα φτερά σας ή να πάρετε ένα ρίσκο στα ερωτικά σας. Προτιμάτε να μείνετε στάσιμοι κρατώντας μια ψευδή αίσθηση ελέγχου παρά να ρισκάρετε να βγείτε από το ασφαλές σας κάστρο. Η άμυνα που πρέπει να κατεβάσετε, φίλοι μου, με τον ήλιο ανάποδα, δεν σημαίνει καταστροφή εδώ ο ήλιος ανάποδα. Σημαίνει ότι δυσκολεύεστε να δείτε την αλήθεια. Υπάρχει μια εσωτερική σκιά, μια τάση να κρύβεστε από το φως, να μην πιστεύετε ότι αξίζετε την ευτυχία ή να βλέπετε τα πράγματα πιο γκρίζα από ό,τι είναι. Η μεγαλύτερη άμυνα που κρατάτε είναι ότι φοβάστε το φως, φίλοι μου. Φοβάστε να αφήσετε τον εαυτό σας να λάμψει, να εκτεθείτε στην αγάπη, να νιώσετε αληθινή χαρά, επειδή ίσως έχετε συνηθίσει τόσο πολύ τη σκιά και την προστασία του παρελθόντος. Η συμβουλή εδώ είναι μία. Σταματήστε να κρύβετε. Να σταματήστε να κρύβεστε από τη χαρά σας. Κατεβάστε τα γυαλιά ηλίου, αφήστε τον εαυτό σας να ζεσταθεί ξανά από το φως, να γίνει πιο αυθόρμητος, να αποδεχτεί την παιχνιδιάρικη πλευρά του. Θυμηθείτε και το παιδί και το παράδεισο που μας έβγαλε πριν και τολμήστε να βγείτε από το σκοτάδι των δεύτερων σκέψεων. Αυτό είναι το μήνυμα εδώ που μου βγαίνει και πάμε να δούμε για την προοπτική. Ποια είναι η προοπτική, ποια είναι η ενέργεια που έρχεται στη ζωή σας μόλις πάσει αυτός ο κύκλος. Η δικαιοσύνη. Και 8 πεντάκτηνα ανάποδα. Όμως θα πάρω και μία Lenormand για πιο αναλυτικά.
Ωραία, και το βιβλίο. Εδώ, φίλοι μου, με τη δικαιοσύνη έχουμε ξεκάθαρα καρμική ισορροπία, αλήθεια, κάθαρση, υπευθυνότητα και αποκατάσταση της τάξης. Ό,τι δίνετε παίρνετε και κυρίως τα πράγματα μπαίνουν επιτέλους στη θέση τους. Οπότε, ποια είναι η ενέργεια, φίλοι, που έρχεται στη ζωή σας μόλις καταφέρετε να σπάσετε τον κύκλο της εσωτερικής ζήγησης και του φόβου? Σας βγαίνει δικαιοσύνη. Έρχεται μια βαθιά καρμική κάθαρση, ισορροπία, αλλά επίσης θα νιώσετε και πάρα πολύ μεγάλη ικανοποίηση, φίλοι μου, γιατί επιτέλους τα πράγματα θα έρθουν, θα δικαιωθείτε. Έτσι, θα έρθει και καρμική κάθαρση και ισορροπία και ικανοποίηση. Οι λογαριασμοί με το παρελθόν κλείνουν δίκαια. Η αλήθεια, φίλοι μου, λάμπει και επιτέλους μπαίνει σε τάξη το μέσα σας και το γύρω σας. Φίλοι, θα δικαιωθείτε για ό,τι έχετε περάσει στο παρελθόν. Το 8 το πεντάκτηνο, εδώ ανάποδα, φίλοι μου. Εντάξει, τα δινάρια, όπως ξέρουμε, αφορούν τη σκληρή δουλειά, την αφοσίωση, την επένδυση ενέργειας και την τελειοποίηση μιας δεξιότητας. Ανάποδα σημαίνει ότι σταματάτε να κοπιάζετε μάταια σε κάτι που δεν αποδίδει, σταματάτε την αιμονική υπερανάλυση ή τη μηχανική επανάληψη μιας κατάστασης που σας έχει κουράσει, φίλοι μου. Και αυτό είναι καλό. Και με το βιβλίο στο τέλος εδώ. Τι σημαίνει? Εδώ μυστικά βλέπω εδώ, κρυμμένη γνώση, κάτι που δεν έχει αποκαλυφθεί ακόμα και η μάθηση, το άνοιγμα ενός κεφαλαίου που μέχρι πρότινος ήταν κρυφό. Κάτι θα μάθετε, φίλοι μου, κάτι θα μάθετε που θα έχει σχέση με αυτό και με τη δικαιοσύνη και θα δικαιωθείτε. Εδώ, φίλοι μου, βλέπω. Σταματάτε πια να ανακυκλώνετε άσκοπα την ενέργειά σας. Σταματάτε να δουλεύετε υπερορίες μέσα στο μυαλό σας για να σώσετε κάτι που ανήκει στο χθες. Έτσι, και κοιτάζετε τώρα πώς κουμπώνει αυτό με το βιβλίο στη Lenormand. Μόλις σταματήσετε αυτή την αέναη κουραστική προσπάθεια, ένα νέο κεφάλαιο ανοίγει. Το βιβλίο γυρίζει σελίδα. Υπάρχει μια κρυμμένη γνώση, είναι μια αλήθεια που πρόκειται να αποκαλυφθεί, είτε για εσάς τους ίδιους, είτε μέσα στην ερωτική σας ζωή. Κάτι που ήταν κρυφό ή θολό, τώρα έρχεται στο φως για να σας δώσει ένα τεράστιο μάθημα σοφίας. Εντάξει, εδώ, φίλοι, ξεκινήσαμε με μια κασέτα παιδικών φόβων, εσωτερικών μαχών. Έτσι, είδαμε τον εγωισμό και τον δισταγμό να προχωρήσετε. Ακούσαμε τη συμβουλή να αφήσετε τον εαυτό σας να βγει στο φως και φτάσαμε στη δικαιοσύνη. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Όταν σταματήσετε να παιδεύεστε με τα ίδια και τα ίδια, η ίδια η ζωή θα σας ανοίξει ένα καινούριο απρόσδεκτο κεφάλαιο. Αφήστε, φίλοι μου, το παρελθόν πίσω, δικαιώστε τον εαυτό σας και ετοιμαστείτε για τη νέα σελίδα. Πάμε να δούμε, φίλοι μου, και κάρτα συμβουλής. Είναι πολύ καλά τα νέα, φίλοι, για σας, εάν σπάσει αυτός ο κύκλος, και γι' αυτό είχαμε εδώ πέρα το ίσα, εντάξει. Εδώ πέρα τώρα ερχόμενοι πάλι στα ζάρια, βλέπουμε ότι το ίσα εδώ πέρα ήταν ακριβώς για το σταμάτη, δηλαδή η συνειδητή παύση για να μην καεί η ενέργειά σας, εντάξει. Υπήρχε ένα πάγωμα και γι' αυτό έρχεται και το βιβλίο εδώ πέρα για την άσκοπη μηχανική προσπάθεια και το άνοιγμα μιας νέας σοφής σελίδας. Καταλαβαίνετε τι σας λέω? Γιατί πότε εμφανίζεται αυτός εδώ ο ρούνος. Επειδή το μυαλό σας κιόλας ανέλυε υπερβολικά και φοβόταν να κάνει το βήμα. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα και κάρτα καθοδήγησης από αγγελικά, angel numbers, oracles. Τι λένε οι άγγελοι, παιδιά, για όλα αυτά? Ωραία, 8. Παιδιά, σας περιμένει η αυθονία. Η αυθονία στο οικονομικό κομμάτι έρχεται προς το μέρος σας, αλλά θα χρειαστεί να είστε ανοιχτοί για να λάβετε με ευγνωμοσύνη. Έρχεται τεράστια τύχη, φίλοι μου, προς το μέρος σας, αρκεί να κάνετε όλα αυτά που είπαμε. Πάρα πολύ καλή κάρτα. Το 888 είναι ο αριθμός της αυθονίας. Και θα πρέπει, για να γίνει αυτό, φίλοι μου, προσέξτε, για να γίνει αυτό θα πρέπει πρώτα απ' όλα με το 3636 εδώ θα πρέπει να αγκαλιάσετε οποιοδήποτε τέλος ως ευκαιρία για νέα ξεκινήματα, γιατί το μέλλον σας είναι πάρα πολύ φωτεινό.
Προσέξτε φίλοι μου, αν κάτι σας έχει στεναχωρήσει, έχει φτάσει στο τέλος του, το κρατάτε με χίλια ζόρια, πρέπει να το αφήσετε να φύγει. Γιατί όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Το τέλος αυτό, έτσι που έχετε δεχτεί, πρέπει να το αγκαλιάσετε σαν την ευκαιρία για να έχετε νέα ξεκινήματα. Με καταλαβαίνετε? Είτε αυτό το τέλος μπορεί να είναι σε μια φιλία, είτε στο ερωτικό κομμάτι, έτσι. Μην το φοβηθείτε. Πάλι το ίδιο. Embrace change. Πάλι το ίδιο. Αγκαλιάστε την αλλαγή. Έρχονται αλλαγές, παιδιά. Οι αλλαγές είναι στον αέρα. Αγκαλιάστε σαν ως ευκαιρία για ανάπτυξη και να αναπτυχθείτε δηλαδή, ορίμανση, αλλά και να γίνει κάποιο transformation εδώ, κάποια αλλαγή. Μπορεί να είναι αλλαγή στην εξωτερική σας εμφάνιση, προς το καλύτερο φυσικά. Αλλαγή, αυτή η αλλαγή, το transformation, η μεταμόρφωση δηλαδή, μπορεί να είναι και στον τρόπο που σκέφτεστε, μπορείτε να δείτε κάτι που δεν το είχατε δει μέχρι τώρα, να το δείτε με άλλη οπτική. Εντάξει, οπότε 888, 3636 και 555. Αυτό θα είναι κιόλας, αυτοί εδώ οι αριθμοί φίλοι μου θα είναι και οι δηλώσεις. Αν θέλετε να γράψετε στα σχόλια για να δεχτείτε αλλά και να ενεργοποιήσετε αυτό το τυχερή ανάγνωση, έτσι, γιατί που βλέπω να γίνονται πράγματα φοβερά. Θέλω να γράψετε στα σχόλια 888 δέχομαι την αυθονία που έρχεται προς το μέρος μου, αγκαλιάζω την αυθονία. 3636 αγκαλιάζω την αλλαγή. Έτσι, αγκαλιάζω την αλλαγή σαν μια νέα ευκαιρία για νέα ξεκινήματα. Όπως και το 555, έτσι, ότι αγκαλιάζω την αλλαγή ως ευκαιρία για μεταμόρφωση εσωτερική και εξωτερική. Μπορεί να είναι είτε εσωτερική είτε εξωτερική, φίλοι μου, έτσι. Αν δεν κάνουμε χώρο, αν δεν διώξουμε το παλιό για να κάνουμε χώρο στο καινούριο, πώς θα έρθει το καινούριο? Υποδεχτείτε, φίλοι μου, την αυθονία και την αλλαγή προς το καλύτερο. Σας ξαναλέω πριν κλείσω το reading ότι θα γίνει κάτι όταν σπάσει αυτός ο κύκλος, όταν σταματήσετε να σκέφτεστε και να αναπαράγετε παλιά πράγματα με την κασέτα που είχαμε εδώ. Θα δικαιωθείτε, φίλοι μου, θα δικαιωθείτε για ό,τι σας έχει πληγώσει στο παρελθόν, σχέσεις παλιές, διαμάχες, και θα πάρετε τεράστια ικανοποίηση. Θυμηθείτε τα λόγια μου. Ευχαριστώ, φίλοι μου, που με ακούσατε. Εύχομαι τα καλύτερα μέσα στον Αύγουστο και θα σας δω στην επόμενη ανάγνωση, στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά.